Ένα στα γρήγορα. Έστω ότι θες να δώσεις ένα Excel σου σε κάποιον συνάδελφο και θες να του εξηγήσεις ότι σε κάποια σημεία έχει φόρμουλες και έστω ότι αυτός ο συνάδελφος δεν είναι πολύ εξοικειωμένος. Οπότε θες να του εξηγήσεις πού βρίσκεται το κάθε τι, είτε σε screenshot είτε στο ίδιο το Excel file. Οπότε, μια συνάρτηση για να το κάνεις αυτό είναι η φόρμουλα text, στην οποία άμα διαλέξεις το κελί το οποίο εισήγαγες τη φόρμουλα και πατήσεις Enter, σου δείχνει ποια φόρμουλα υπάρχει εδώ και μάλιστα στο επιστρέφει σαν κείμενο. Τώρα αυτό, αν το αφήναμε εδώ, θα του έλεγε ποια είναι η φόρμουλα. Δεν θα του έλεγε σε ποιο κελί ή πού βρίσκεται αυτή η φόρμουλα. Οπότε θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μία φόρμουλα η οποία να του το λέει αυτό το πράγμα. Οπότε, αν θέλαμε να είναι πιο πλήρες, θα μπορούσαμε να πούμε είναι φόρμουλα αυτό που βλέπουμε, ναι, όχι. Αν ναι, πάρε ένα κείμενο. Αν όχι, δεν παίρνεις τίποτα. Οπότε, θα κάνουμε λοιπόν μια if συνάρτηση, πατάμε tab εδώ και θα πούμε, θα χρησιμοποιήσουμε μια άλλη φόρμουλα που λέγεται is formula. Αν λοιπόν is formula το κελί αυτό, κλείνουμε την παρένθεση, κόμμα, θα βάλουμε τώρα ένα κείμενο που να βοηθάει το συνεργάτη. Οπότε, τι θα βάλουμε ένα formula in cell και θα βάλουμε άνω κάτω τελεία. Θα αφήσουμε ένα κενό για το κείμενο που θα έρθει. Ας ξαναβάλω το F που χάσαμε εδώ. Και τι θα πούμε εδώ, θα πούμε τι θέλουμε να ονοματίσουμε το κελί, να του εξηγήσουμε ποιο είναι το κελί, γιατί αν δεν μπει στη φόρμουλα του formula text δεν θα καταλάβει σε ποιο κελί αναφερόμαστε. Οπότε θα βάλουμε ένα ampersand και θα πούμε ότι θα χρησιμοποιήσουμε μια άλλη συνάρτηση που λέγεται address και στο address θα ξαναβάλουμε τη γραμμή και τη στήλη του κελιού που χτυπάμε. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε τις συναρτήσεις row για το ίδιο κελί, κόμμα, η άλλη συνάρτηση θα είναι column για να πούμε ότι φέρουμε και τη στήλη που αναφέρεται στο συγκεκριμένο κελί, κλείσει την παρένθεση, αυτό θα είναι το address, θα κλείσουμε την παρένθεση για το address, θα πατήσουμε ένα ampersand ακόμα, αυτάκια και θα πούμε ότι η συνάρτηση στο cell C6 είναι, ας δώσουμε ένα κενό εδώ και να πούμε ότι η συνάρτηση είναι αυτή, θα κλείσουμε με αυτάκια το κενό και θα πούμε ότι ampersand το actual formula text. Ωραία. Και πρέπει να πούμε και τι θα γίνει όταν δεν είναι φόρμουλα. Άρα θα βάλουμε ένα κόμμα, θα βάλουμε διπλά αυτάκια, θα κλείσουμε παρένθεση και τέλος. Οπότε, φόρμουλα in cell L3 είναι αυτή. Ίσως αυτό εδώ το κομμάτι να ταιριάζει καλύτερα μετά. Cut. Θα το βάλουμε εδώ. Paste. Enter. Προφανώς βγάζει περισσότερο νόημα έτσι. Οπότε, τώρα φτιάξαμε τη φόρμουλα αυτή, αλλά αν την τραβήξω δεξιά, θα μου φέρνει για το επόμενο κελί και θα πρέπει να το τραβήξω κάτω. Αν ήθελα να κάνω random τα σημεία αυτά που θα τράβαγα αυτή τη φόρμουλα και επειδή θέλω να αποφεύγω να επαναλαμβάνω το ίδιο πράγμα, το L3 που ανέφερα εδώ, θα μπορούσα να πάρω όλη αυτή τη συνάρτηση και να την κάνω μια lambda function, μια custom function για το συγκεκριμένο Excel φύλλο. Πώς το κάνουμε αυτό? Θα πάμε στο data, στο formula name manager, θα φτιάξουμε ένα καινούριο και θα πούμε πώς θα την πούμε αυτή τη συνάρτηση. Θα την πούμε formula in cell. Και αυτή η συνάρτηση πώς θα υπολογίζεται? Θα βάλουμε ένα Ctrl-V αυτό που πήραμε copy πριν και θα κάνουμε κάτι πολύ απλό. Θα πούμε ότι όλη αυτή τη συνάρτηση θα την βάλουμε σε μία λάμδα συνάρτηση εδώ και θα ανοίξουμε την παρένθεση. Θα πούμε το όρισμα της συνάρτησης, αυτό που θα ψάχνει, θα είναι ένα χ και όπου έχουμε L3 θα βάλουμε χ. Άρα χ εδώ, χ εδώ
και ένα ακόμα εδώ. Επειδή σε αυτό εδώ το σημείο δεν μπορούμε να δούμε αν έχουμε γράψει σωστά την συνάρτησή μας και ξέρουμε τώρα εδώ ότι μας λείπει μια παρένθεση για τη lambda function, θα την βάλουμε και θα πατήσουμε OK. Και έχουμε πλέον μια συνάρτηση η οποία λέγεται formula in cell. Πώς χρησιμοποιείται? Θα πάμε εδώ και θα γράψουμε ίσον formula in cell, τη βγάζει, πατάμε tab και θα διαλέξουμε ένα οποιοδήποτε γελί. Ας διαλέξουμε το ίδιο που διαλέξαμε και πριν για να δούμε ότι δουλεύει σωστά. Κλείνουμε την παρένθεση, enter και πάρα πολύ ωραία φτιάξαμε τη δικιά μας custom formula για να βοηθήσουμε τον συνάδελφό μας να διαβάσει τις συναρτήσεις και να έχει και κάποιο κείμενο που να το εξηγεί. Για περισσότερα βίντεο μπορείς να δεις το YouTube κανάλι που έχω σε πιο κανονική ταχύτητα και μεγαλύτερης διάρκειας βίντεο από ότι σε κάποιο άλλο μέσο όπως το TikTok κτλ.